Αγαπητοί συμπολίτες μου, οι συνεργάτες μου και εγώ σας ευχαριστούμε μέσα από την καρδιά μας. Ευχαριστούμε τους δημότες των Αμπελοκήπων και της Μενεμένης για την μεγάλη, ευρεία και τιμητική εντολή να διοικήσουμε το Δήμο μας με ποσοστό περίπου 54% από την πρώτη Κυριακή και με 7 συνδυασμούς δημοτικούς που κατέβηκαν τόσοι πολλοί για πρώτη φορά. Συνεπείς στις προεκλογικές μας δηλώσεις, όπως κάνουμε πάντοτε και δεν έχουμε ανακαλύψει τον αδέσμευτο και ακιδεμόνευτο χαρακτήρα της αυτοδιοίκησης τώρα, αλλά πάντοτε και τώρα μετεκλογικά λέμε ότι η νίκη αυτή δεν ανήκει σε κανένα κόμμα. Η νίκη αυτή είναι νίκη της δημοτικής συνεργασίας, είναι νίκη της τοπικής αυτοδιοίκησης, είναι νίκη των Αμπελοκήπων και της Μενεμένης. Οι πολίτες των Αμπελοκήπων και της Μενεμένης αναγνώρισαν και τίμησαν με την ψήφο τους το μεγάλο έργο το πέσαμε. Τι γίνεται ρε Παπαχατζή? Αναγνώρισαν το μεγάλο έργο το οποίο επιτελέσαμε. Δεν γίνεται έτσι. Αναγνώρισαν το μεγάλο έργο το οποίο επιτελέσαμε και το δημοτικό μας πρόγραμμα το οποίο παρουσιάσαμε προεκλογικά. Δεν απαντήσαμε στις προκλήσεις και στις μικρότητες. Δηλώναμε πάντοτε ότι σεβόμαστε όλους τους συνυποψηφίους. Θυμηθείτε τι έλεγα στις ομιλίες μου, ότι την Κυριακή το βράδυ τελειώνουν οι εκλογές και τη Δευτέρα το πρωί πρέπει να βρεθούμε όλοι μαζί για το κοινό μας σπίτι, τον τόπο μας. Πρόκειται για μια τιμητική και πολύ βαριά εντολή χρέους, καθήκοντος και ευθύνης που μας υποχρεώνει να εφαρμόσουμε το πρόγραμμά μας κινούμενοι πιο γρήγορα, πιο δυνατά, πιο αποτελεσματικά. Θα επιδιώξουμε τη συνεργασία με όλες τις παρατάξεις του Δήμου, γιατί αυτόν τον τόπο τον έχουμε όλοι μαζί και έτσι όλοι μαζί πρέπει να βαδίσουμε. Θέλω να συγχαρώ τους πολίτες των Αμπελοκήπων και της Μενεμένης για την μεγάλη ωριμότητα που επέδειξαν καθ' όλη τη διάρκεια της προεκλογικής περίοδου αλλά και σήμερα για να γίνουν οι πιο ήρεμες, πολιτισμένες και ήσυχες εκλογές. Αλλά ακόμη διότι οι πολίτες αντιστάθηκαν και απέρριψαν τα διλήμματα, την κινδυνολογία και τις κομματικές παρεμβάσεις των Αθηνών. Τελειώνω εδώ, γιατί εμείς που ασχολούμαστε με τα κοινά πρέπει να λέμε λίγα και να κάνουμε πολλά. Σας ευχαριστώ πολύ.